να πω δυο λογάκια στους μαθητές. Παιδιά, αυτό το καινούργιο σχολείο θα πρέπει να το δείτε σαν δώρο. Σαν ένα δώρο που σας κάνουν. Γιατί πραγματικά είναι ένα δώρο προς εσάς. Και όπως λέει και ο λαός μας, το δώρο θέλει αντίδωρο. Και το καλύτερο αντίδωρο που μπορείτε να κάνετε είναι να το προσέχετε σαν το δεύτερο σπίτι σας. Θα τα πούμε βέβαια και τις επόμενες μέρες, αλλά εγώ είμαι απόλυτα σίγουρος ότι θα φροντίζετε το καινούριο κτίριο να μείνει σε αυτήν την όμορφη κατάσταση, στην άρτια κατάσταση που μας το παραδίδουν σήμερα. Θα παρακαλέσω τον κύριο Δήμαρχο, τον κύριο Κυρίζογλου, να λάβει το λόγο. Ευχαριστώ. Είμαστε εδώ σήμερα με τον κύριο Στράτο Σιμόπουλο, τον υπεύθυνο των κτηριακών υποδομών και Γενικό Γραμματέα Δημοσίων Έργων, Θεσσαλονικιό και φίλο, και με τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, τον κύριο Βαλάνο τον Νίκο, εκ μέρους του Δήμου, και επιτρέψτε μου και συγχωρήστε μου τη συγκίνηση, γιατί όσοι ασχολούμαστε με τα κοινά, πιστέψτε με, πίκρες, αγωνίες και βάσανα έχουμε για μια στιγμή χαράς. Αυτή είναι η μεγάλη ικανοποίηση. Σήμερα που πατάνε τα παιδάκια την αυλή του σχολείου και θα μπουν μέσα στο σχολείο. Έχει χυθεί πολλής υδρότας, πολλής αγώνας, λαχτάρες περάσαμε και αγωνίες μεγάλες. Έναν τόπο εγκαταλελειμμένο όπως ήταν αυτός εδώ που βλέπετε. Ξεχνάμε εύκολα σαν μεσογειακός λαός που είμαστε. Αυτό είναι και καλό και κακό. Για γυρίστε πίσω τη μνήμη σας να θυμηθείτε τι υπήρχε εδώ. Ποντίκια, φίδια, χελώνες, σε σύψη τρόφιμα εγκαταλελειμμένα, μια κατάσταση απαράδεκτη. Καταφέραμε με δικαστικούς αγώνες να αγοράσουμε το οικόπεδο με χρήματα τα οποία μας βοήθησε το Υπουργείο Παιδείας, και στη συνέχεια, αφού αγοράστηκε το οικόπεδο με προγραμματική σύμβαση με τον Οργανισμό Σχολικών Κτηρίων και με την πολύτιμη βοήθεια του κυρίου Σιμόπουλου, βρέθηκαν τα χρήματα, δημοπρατήθηκε το έργο και εκτελέστηκε σε χρόνους ρεκόρ. Είναι το παλιό ονομαζόμενο 11ο Δημοτικό Σχολείο, το οποίο συμπτύχθηκε σε ένα ακόμη από εκεί που βρίσκονταν, στην οδό Εθνικής Αντιστάσεως, και θα ονομάζεται 4ο Δημοτικό Ολοήμερο Δημοτικό Σχολείο Αμπελοκήπων. Σήμερα θα κάνουμε τον αγιασμό, αλλά θα ορίσουμε με τον κύριο Διευθυντή μια μέρα που θα γίνουν τα εγγένεια του σχολείου για να μείνει στη μνήμη την ιστορική του σχολείου και στη συλλογική μνήμη και στις καρδιές των παιδιών, αλλά και των γονέων και των μεγάλων γονέων, των παππούδων και των γιαγιάδων που είναι εδώ, αυτή η σημαντική μέρα. Κυρίες και κύριοι, ο Δήμος μας έχει εξασφαλίσει όλες τις πιστώσεις για τις λειτουργικές δαπάνες των σχολείων. Ούτε πέρσι, ούτε φέτος είχαμε, ούτε θα έχουμε κανένα πρόβλημα με θέρμανση και με άλλα ζητήματα. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι ήδη έχουν δημοπρατηθεί και έχουν αναδειχθεί και εργολάβοι σε οικόπεδα που αγοράστηκαν, και έχουν γίνει οι μελέτες στα νηπιαγωγεία. Το ένα το νηπιαγωγείο Αμπελοκήπων στην οδό Πανταζοπούλου 52 και το δεύτερο και 8ο νηπιαγωγεία στο Ζενήθ Ελευθερίας και 28 Οκτωβρίου. Από εκεί που έφυγε αυτό το σχολείο, στην Εθνικής Αντιστάσεως, θα ξεκινήσουν και θα γίνουν στο εκεί κτίριο σημαντικές εργασίες στο δώμα, στα δάπεδα, στα παράθυρα, και θα εξυγχρονιστεί το συγκεκριμένο σχολείο. Ήδη ο Οργανισμός Σχολικών Κτηρίων δια του κυρίου Σιμόπουλου το έβαλε πιλωτικά για να εφαρμοστεί συγκεκριμένο πρόγραμμα. Άλλα 10 διδακτήρια των Αμπελοκήπων και της Μενεμένης
με 2.500.000 ευρώ έχουν ενταχθεί στο πρόγραμμα ΕΠΕΡΑ, όπου θα γίνουν και εκεί ανάλογες σαν αυτές που είπα παρεμβάσεις και συντηρήσεις παντού, και σε ορισμένα θα μπουν και φωτοβολταϊκά. Στη Μενεμένη τελειώνει ένα υπέρλαμπρο, ωραιότατο σαν αυτό το σχολείο, άλλο ένα είχε γίνει πέρσι στο Δεδροπόταμο και δημοπρατείται και το 6ο δημοτικό του σχολείο και παίρνει σειρά και τον Ιππιαγωγείο το 4ο. Θέλω να ευχαριστήσω για μια ακόμη φορά την πολιτεία, τον κύριο Σιμόπουλο, για αυτές τις παρεμβάσεις που γίνονται σε ό,τι αφορά τη σχολική στέγη. Και να τον καλέσω και να τον παρακαλέσω να μεταφέρει και τη φωνή των εκπαιδευτικών για να διοριστούν, δεν είναι δική του αρμοδιότητα, να το μεταφέρει στο Υπουργείο Παιδείας, οι εκπαιδευτικοί που λείπουν το συντομότερο δυνατόν σε όποια σχολεία λείπουν. Τα βιβλία επίσης είναι στην ώρα τους σήμερα έτοιμα και θα συνεννοηθείτε με τον κύριο Διευθυντή τι ακριβώς θα γίνει. Άφησα τελευταίες τις εξής ευχαριστίες και τα θερμά συγχαρητήρια. Στον κύριο Διευθυντή του σχολείου ιδιαίτερα, αλλά και στους συναδέλφους του εκπαιδευτικούς. Στο υπόλοιπο προσωπικό, καθαρίστριες κλπ. Στο προσωπικό του Δήμου και στο προσωπικό του ιδιώτη εργολάβου που εργάζεται το προσωπικό όχι μόνο στο ωράριο, αλλά και Κυριακή και βράδια, για να μπορέσουμε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Και πρέπει να τους χειροκροτήσουμε όλους όσους προανέφερα.